Φυσικά θα πρέπει να χαιρετήσω και να καλέσω και να ευχαριστήσω τον κύριο Δημήτρη Χαλβατζάρα, ο οποίος είναι διδάκτορας μηχανικών λογισμικού του Πανεπιστημίου Πατρών και είναι ο εμπνευστής και δημιουργός της εφαρμογής των εφαρμογών. Θα συνεχίσουμε να συνεργαζόμαστε φυσικά. Η συνεργασία μας είναι και θα είναι άψογη. Σας ευχαριστώ. Σας έχει καλέσει ήδη. Ναι, το έκανα. Κάποιο, οπότε δεν χρειάζεται να πω τίποτα εγώ. Είπατε επιμελητήριο Αχαΐας και πήρε θέση. Πήρε ένα λόγο παραπάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ την παρουσίαση που μου έκανες, Ευγενία. Είμαι απόφοιτος και εγώ του Πολυτεχνείου Πατρών. Το διδακτορικό μου ήταν βασικά στη διάδραση ανθρώπου υπολογιστή στο εργαστήριο του καθηγητή Αβούρη Νίκου, ο οποίος ήταν και αυτός που με ενέπνευσε στο να θέλω να δημιουργήσω εφαρμογές πιο κοντά στον άνθρωπο. Λίγα λόγια για την εταιρεία μας. Ασχολούμαστε κυρίως στον τομέα των διαδικτυακών εφαρμογών τύπου CRM, ERP. Επίσης, κάνουμε ιδιαίτερες υλοποιήσεις διαδικτυακών τόπων με ιδιαίτερες ανάγκες για custom υποστήριξη. Αξίζει να σημειωθεί ότι μια εφαρμογή που φτιάξαμε για την Parachute Fonts, μια από τις μεγαλύτερες εταιρείες παραγωγής γραμματοσυρών στον κόσμο, πήρε 2 διεθνή βραβεία. Και ασχολούμαστε ενεργά με την έρευνα, με συνεργασίες με το Ιόνιο Πανεπιστήμιο, με το Πανεπιστήμιο Πατρών και με το Πανεπιστήμιο της Λίλ. Είχαμε πολλούς φοιτητές από τη Λίλ να εργαστούν σε εμάς. Η ιδέα ξεκίνησε πριν 13 χρόνια. Τότε που άρχισαν οι τεχνολογίες να δίνουν πραγματικά τη δυνατότητα να γίνουν αναπαραστάσεις εικονικών κόσμων και η επαυξημένη πραγματικότητα άρχισε να εμφανίζεται. Υπήρχαν καταπληκτικά παιχνίδια που φτιάχναν απίστευτους κόσμους και έτσι σκέφτηκα ότι θα μπορούσε με κάποιο τρόπο να αναπαραστήσουμε την χαμένη Ζάκυνθο. Αλλά είχα και άλλο ένα στόχο. Να μην γίνει μια εφαρμογή η οποία θα κλείσει πάλι τον άνθρωπο μέσα σε έναν υπολογιστή, όσο να αναμειχθεί με τον πραγματικό κόσμο και να λειτουργήσουν παρέα. Θα ξαναδούμε λίγο το βίντεο τώρα. Εδώ πέρα βλέπουμε κάποια στιγμιότυπα από το πιο κεντρικό δρόμο της Ζακύνθου. Είχε μια πλούσια ενετική αρχιτεκτονική Ζάκυνθος, γιατί ήταν και από τα πιο πλούσια νησιά εκείνα τα χρόνια για την νετοκρατία. Και είναι κρίμα αυτός ο αρχιτεκτονικός πλούτος και πολλά άλλα πράγματα βέβαια που χάθηκαν. Προσπαθήσαμε να φέρουμε με πολλή φαντασία και με τα ελάχιστα δεδομένα που είχαμε, όσο γίνεται να επαναδημιουργηθεί αυτός ο χαμένος κόσμος. Μέσα σε αυτά τα πλαίσια είναι ένα στίχημα και σχεδόν ένα πείραμα να δούμε πόσο ένα εικονικό μνημείο μπορεί όντως να λειτουργήσει και να φέρει άμετη άλλο τουρισμό. Ζούμε από τον τουρισμό μέσα σε μια πόλη που ενδεικτικά θα σας πω ότι ενώ το νησί της Ζακύνθου επισκέπτονται κατά μέσον όρο 1 εκατομμύριο τουρίστες το χρόνο, είναι ζήτημα αν 50.000 περνάνε την πόλη. Μάλλον πολλά λέω. Δεν είναι ότι δεν έχει κάτι τόσο αξιόλογο, αλλά σίγουρα δεν είναι μια Κέρκυρα που, που είναι από μόνη της ένα μνημείο. Όπως επίσης πρέπει να σκεφτούμε λίγο και το μελλοντικό τουρισμό. Οι επόμενες γενιές που έχουν ζήσει και μεγαλώνουν με τέτοιου τύπου παιχνίδια, πόσο άραγε θα τους φανεί πιο εύκολο στο να χρησιμοποιήσουν και να το εντάξουν μέσα στο ταξίδι που κάνουν μια τέτοιου τύπου εφαρμογή. Εδώ προσπαθούμε τώρα με το πλάνο να σας δώσουμε μια εντύπωση του μεγέθους του εγχειρήματος, το οποίο δεν τελειώνει, ακόμα δημιουργούμε.
και μάλιστα και το βίντεο που βλέπετε είναι όταν ήταν η πρώτη βερσιόν του κόσμου που φτιάξαμε. Τώρα έχει βελτιωθεί ακόμα με καλύτερες τεχνολογίες όσον αφορά την απόδοσή του. Okay. Λοιπόν, το θέμα είναι το μεγάλο στοίχημα να μην χαθεί ο άνθρωπος πάλι ακόμα μια φορά το φαινόμενο αυτό σε ένα κινητό το οποίο δεν τον ενδιαφέρει ο κόσμος, αλλά το ίδιο το μέσο, αυτό το φορητό που συνήθως τον καταπίνει, να τον πείσει να κοιτάξει πέρα από αυτό, στον κόσμο στον οποίο περιηγείται. Χρησιμοποιώντας τεχνολογίες, θέσεις, GIS, γυροσκόπια που έχουν πλέον αυτές οι σύγχρονες συσκευές, μπορούμε και βλέπουμε πού βρίσκεται ο χρήστης, προς τα πού κοιτάει και έτσι μπορούμε και ο κόσμος, η κάμερα του κόσμου, προβάλλει, όπως είδατε και στο βίντεο, ένα παράθυρο πίσω στο χρόνο μέσα από το κινητό. Το πρόβλημα σε όλα αυτά τα εγχειρήματα της εικονικής πραγματικότητας, αλλά και σε οποιαδήποτε εφαρμογής που θέλει να φέρει τον άνθρωπο σε οποιαδήποτε μορφή κόσμου, είναι το πρόβλημα της εμβύθισης. Η εμβύθιση, θα μπορούσαμε να πούμε, είναι πως ένα παιδάκι που θα του δώσει ένα παιχνίδι θα μιλάς και θα νομίζει ότι όντως το παιχνίδι μιλάει. Γιατί τα παιδιά ακόμα σε αυτή τη φάση ενσωματώνουν το παραμύθι μέσα στην πραγματικότητα και σχεδόν το ξεχωρίζουν. Όταν φτιάχνουμε τέτοιες εφαρμογές, αυτό είναι το ιερό δισκοπότηρο, να καταφέρουμε το χρήστη να τον εμβυθίσουμε μέσα σε αυτή την εμπειρία. Δεν φτάνει λοιπόν μόνο να φτιάξουμε την εφαρμογή, θέλαμε να δούμε και αν λειτουργεί. Πριν σχεδόν 12 χρόνια, μαζί με το τμήμα του καθηγητή Αβούρη Νίκου, σχεδιάσαμε ένα πείραμα που εξειδικεύεται στην αξιολόγηση εφαρμογών για να δούμε πόσο ο άνθρωπος, τότε είχαμε φτιάξει ένα πιλωτικό, το οποίο ήταν ένα 20, μάλλον το 1 100. Ένας πολύ μικρός χώρος στο κέντρο της Ζακίνθου, κάμια 30 κτίρια. Και εκεί σχεδιάσαμε ένα παιχνίδι απλό, σαν κρυμμένου θησαυρού, το οποίο θα έπρεπε να βρούνε τοποθεσίες, ακολουθώντας μια ιστορία, τόσο στον εικονικό όσο και στον πραγματικό κόσμο. Θέλαμε να δούμε πόσο πραγματικά οι χρήστες δεν θα μείνουν μόνο μέσα σε μια εφαρμογή χαμένη πάλι σε ένα κινητό, αλλά θα εμπλέξουν και τον πραγματικό κόσμο. Ήταν αρκετά μεγάλο, 40 φοιτητές συμμετείχαν και τα αποτελέσματα ήταν θεαματικά. Φυσικά σε όλους άρεσε. Μπορέσανε, γιατί αυτό ήταν και ένα καλό στοίχημα, περιττό να σας πω ότι υπάρχει σφάλμα φυσικά στο GPS, όσοι ασχολείστε με τα GIS, το οποίο ιδιαίτερα εκείνα τα χρόνια μπορεί να ήταν ακόμα και 100 μέτρα. Δηλαδή, η τοποθέτηση του εικονικού κόσμου πάνω στο πραγματικό δεν ήταν και τόσο ακριβής, όμως δεν τους μπέρδεψε καθόλου. Όχι απλώς δεν χαθήκανε και καταφέρανε σε ικανοποιητικό χρονικό διάστημα να βρούνε τους στόχους του παιχνιδιού, αλλά και όσοι καθυστερήσανε, όταν τους ρωτήσαμε γιατί καθυστερήσανε, δεν τους άρεσε τόσο πολύ που κάναν βόρτες. Επίσης, ανακαλύψαμε ότι μπορούσαν και απομνημονεύανε πάρα πολύ κτίρια, τοποθεσίες, οι οποίες ήταν τελείως χαμένες. Γιατί ακρίβεια, αν υπήρχε ένα κτίριο και στον πραγματικό και στον εικονικό κόσμο, δεν το θυμόντουσαν τόσο πολύ. Ενώ κτίρια που δεν υπήρχαν καθόλου τα θυμόντουσαν. Είχαμε κάνει και μια πολύ ωραία δημοσίευση πάνω σε αυτό το θέμα. Τελείως πρόξιμο. Από εκεί και πέρα, αυτό το σύστημα, επειδή είναι ζωντανό, συνοδεύεται, μάλλον υπάρχει μια διαχειριστική πλατφόρμα, μέσα από την οποία μπορούμε και ακόμα προσθέτουμε υλικό, πολιτιστικό, όπως επίσης με ένα καινοτόμο περιβάλλον, επερθέτουμε τον εικονικό κόσμο πάνω στο πραγματικό, έτσι ώστε να μπορέσουμε με πιο καλή ακρίβεια να τοποθετήσουμε τα εικονικά μνημεία σε σχέση με τα πραγματικά, όπως επίσης και να σχεδιάσουμε τόσο σενάρια εξενάγησης, όσο σενάρια παιχνίων, τα οποία είτε είναι εκπαιδευτικά,
είτε υπάρχουν και κάποια άλλα σενάρια. Θα σας αναφέρω λίγο αργότερα κάποιες σκέψεις για το μέλλον. Οι χωρικές πληροφορίες, τα σενάρια ξενάγησης, τα εκπαιδευτικά σενάρια, το προθετικό υλικό των επιχειρήσεων μπορούν πλέον και αναμειγνύονται με όλη αυτή την τεχνολογία και έρχονται μέσα στην εφαρμογή και στην περιήγηση του χρήστη μέσα από την εφαρμογή. Ποιο είναι το μέλλον? Για μας ως εταιρεία θέλουμε να εξελίξουμε ακόμα αυτό το έργο. Εμφανίζονται κάθε μέρα καινούριες τεχνολογίες. Υπάρχουν ακόμα πιο βελτιωμένες τεχνολογίες για την αναγνώριση θέσης, άρα να είμαστε πιο καλοί στο να παρουσιάζουμε σε συνάφεια τον κόσμο με την περιήγηση του χρήστη, να εξερευνήσουμε ακόμα καλύτερα και πιο εξελιγμένα σενάρια παιχνιδιών. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το ΚΠΕ Ζακίνθου θα ξεκινήσει περιηγήσεις των μαθητών με αυτή την εφαρμογή και θα χρησιμοποιήσει αυτά τα σενάρια παιχνίων ώστε να μάθουν την ιστορία της Ζακίνθου, τον τρόπο ζωής, του χαμένου κόσμου. Όσον αφορά το επιμελητήριο, γιατί πρέπει να σας πω ότι χάρη στο επιμελητήριο αυτό το έργο εξελίσθηκε, για μας ξεκίνησε ως ένα πείραμα με κάποιους φοιτητές που μας έστελνε το Πανεπιστήμιο της ΛΥΛ και από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας και επιτέλους μετά από αγώνα που έδωσε ιδιαίτερα ο κύριος Κώτης, επί δεκαετία σχεδόν καταφέραμε και πήραμε μια χρηματοδότηση να ολοκληρωθεί ως ένα βαθμό το έργο. Η πλατφόρμα που έχει στα χέρια του το επιμελητήριο μπορεί να χρησιμοποιεί ώστε να προσθέτει καινούριο υλικό για διάφορους σκοπούς, όπως το μέλλον είναι κάτι το οποίο δεν το έχουμε ακόμα συζητήσει, αλλά υπάρχει και μια άλλη σχεδίαση κάποιων παιχνιδιών, οι οποίοι είναι για όλες τις ηλικίες και εκεί σκοπεύουμε να εμπλέξουμε τόσο τις επιχειρήσεις, ώστε οι εμπλεκόμενοι σε αυτό το παιχνίδι να κερδίζουν δώρα και να έρχεται έτσι ακόμα ένα μοντέλο οικονομικό που χρησιμοποιώντας την εφαρμογή θα κερδίζουν όλοι. Και ο χρήστης θα μαθαίνει την ιστορία της Ζακίνθου και η επιχείρηση θα φέρνει κόσμο μέσα σε αυτήν και στο τέλος θα είναι win-win, ελπίζουμε. Και λίγα λόγια για την ιστορία, πώς το χτίσαμε όλο αυτό. Πολύ λίγο υλικό είχαμε στα χέρια μας, όπως σας είπα, πολύ φαντασία. Χρησιμοποιήσαμε ό,τι φωτογραφικό υλικό είχαμε. Υπήρξε επίσης μια καταπληκτική μακέτα που είχε φτιάξει, δεν θυμάμαι το όνομα. Ζήβας. Ο κύριος Ζήβας, ευχαριστώ. Απίστευτος, μια μακέτα, 20 χρόνια νομίζω την έφτιαχνε, της προσεισμικής Ζακίνθου και μας βοήθησε τουλάχιστον αρκετά. Εκτίθεται στο Βυζαντινό Μουσείο. Στο Βυζαντινό Μουσείο στην πόλη της Ζακίνθου. Ναι, αυτή μας βοήθησε πάρα πολύ. Μετά υπήρξε ένα μεγάλο πρόβλημα, γιατί η ρημοτομία της προσεισμικής Ζακίνθου δεν έχει σχέση, μάλλον δεν έχει σχέση με τη σημερινή Ζάκυνθο, επομένως έπρεπε να κάνουμε κάποια παρεκκλήσεις έτσι ώστε να μπορεί να είναι επισκέψιμη η προσεισμική Ζάκυνθος, ο εικονικός κόσμος της προσεισμικής Ζάκυνθος, καθώς κάποιος περιήγεται στην πραγματική Ζάκυνθο, στην σημερινή Ζάκυνθο. Αλλά προσφέροντας όμως και την αίσθηση που είχε κάποιος σε αυτήν την ενετική πόλη. Από εκεί και πέρα χρησιμοποιήσαμε ακόμα και από ό,τι εναπομείναντα στοιχεία είχαμε για να φτιάξουμε τα textures που χρησιμοποιούμε για να κάνουμε πιο φωτορεαλιστικά τα διάστατά μας, μοντέλα, και από την Κέρκυρα είχαμε αρκετές αναφορές. Και έτσι, αυτή είναι βέβαια μια κλασική διαδικασία υλοποίησης τριδιάστατων μοντέλων. Από εκεί και πέρα αποτελεί αυτή η εφαρμογή μια πλατφόρμα, είναι ένας κόσμος, μια πλατφόρμα, η οποία σε αυτή τη φάση, η χρήση που της κάνουμε, έχουμε δημιουργήσει 3 διαφορετικές, αν μπορούμε να πούμε έτσι, εφαρμογές. Η μια είναι εκπαιδευτικού σκοπού, η άλλη καθαρά τουριστικού περιήγησης, ξενάγησης, εκπαιδευτικού όσον αφορά τα παιχνίδια, αλλά αυτά σκοπεύουμε να τα
επεκτείνουμε σε κάτι παραπάνω από μόνο εκπαιδευτικά παιχνίδια. Και σε εφαρμογή ΑΜΕΑ, εκεί εκμεταλλευτήκαμε την τεχνολογία τριδιάστατων ήχων, έτσι ώστε κάποιος, καθώς που έχει προβλήματα όρασης, καθώς περιήγεται, χωρίς να χρειάζεται να κάνει κάτι ιδιαίτερο, ακούει ήχους που τον προσκαλούν προς σημεία ενδιαφέροντος και εκεί ακούει αφηγήσεις, έτσι ώστε όσο μπορούμε να βοηθήσουμε και αυτούς τους ανθρώπους. Και ήχους φυσικού περιβάλλοντος. Φυσικού περιβάλλοντος που είναι πολύ ενδιαφέρον. Σημαντικό αυτό, γιατί ακούσαμε έναν αν θυμάμαι. Ναι, και είναι ακόμα να φορτώσουμε κι άλλους. Αυτή τη στιγμή διατίθεται στο Android, στο iPhone βγαίνει, μας πήραν τηλέφωνο από την Apple, όπου να είναι βγαίνει. Υποθέτω σε καμιά εβδομάδα θα είναι και στο Apple Store. Ελπίζω όταν βρεθείτε στη Ζάκυνθο να τη χρησιμοποιήσετε. Πιστεύω αξίζει τον κόπο. Και ελπίζουμε να υπάρχει συνέχεια, γιατί είναι και άλλα μνημεία της Ζακύνθου που θα μπορούσαν και να χτιστούν, να επεκταθεί αυτός ο κόσμος και οι χρήσεις της επίσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Ναι. Και κάτι ακόμα. Ναι, η εφαρμογή, η αλήθεια είναι, έχει ένα mode που είναι ghost. Δηλαδή την ξεκινάς και ξεκινάς από το κέντρο της πλατείας του νησιού και πας βόλτα σου ακόμα και αν είσαι στην Αυστραλία. Αρκεί να μην πέσει σε κανένα ντουβάρι πάνω είναι το πρόβλημα. Αλλά κατά τα άλλα μπορεί να την επισκεφτείς και έτσι. Και αυτό είναι αλήθεια και ένα πείραμα που θέλουμε να σχεδιάσουμε εδώ με το Πανεπιστήμιο της Πάτρας, να δούμε πώς αυτό μπορεί να είναι χρήσιμο και πόσο θα μπορέσει ο άνθρωπος να το χρησιμοποιήσει. Ο κύριος Μιλωνάς, Γιώργος, είναι ο μηχανικός που χάρη σε αυτόν καταφέραμε και υπερβήκαμε τρελά προβλήματα. Γιατί είχαμε προβλήματα με τις συσκευές που δεν αντέχουν πολλά γραφικά, που έπρεπε να βρούμε και να ανακαλύψουμε τρόπους που να μπορούμε να μην χαλάμε την ποιότητα, αλλά και να αντέχει και μια συσκευή φορητή να προβάλλει ένα τόσο μεγάλο κόσμο, γιατί είναι πολύ μεγάλος ο κόσμος αυτός. Σας ευχαριστώ πολύ. Πολύ ενδιαφέροντα. Εξαιρετική εργασία. Θέλει κάποιος από τους παριστάμενους να κάνει κάποια ερώτηση, κάποια τοποθέτηση? Απλώς θέλω όλα αυτά που ακούσαμε. να πω, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί περάσαμε έτσι το κομμάτι με τα ΑΜΕΑ. Ουσιαστικά σου προσφέρει εικονικούς στόλους που και ΑΜΕΑ να μην είσαι. Έχεις τη δυνατότητα να πληροφορηθείς πέραν από το οπτικό κομμάτι. Μπαίνεις σε ένα θόλο στην περιοχή για να μάθεις ιστορικά κομμάτια, ιστορικά πράγματα από τη Ζάκυνθο. Το υλικό που έχει περαστεί, εκτός από τα κτίρια, έχει τεράστιο περιεχόμενο πολιτισμού, περιβάλλοντος, τουρισμού, τεράστιος όγκος που χωρικά έχει μπει πέρα από την πόλη, έχει συνδέσει και την υπόλοιπη Ζάκυνθο. Και έχουμε και άλλα στο μυαλό μας και από θάλασσα, στα ρεπάρα, κίνηση από θάλασσα και να έχεις εικόνα από τα παλιά ρεπάρα της Ζακύνθου. Την πρώτη φορά που πήρα στο κινητό μου και ανέβασα την εφαρμογή, πραγματικά ήταν πολύ εθιστικό. Κυκλοφορούσαμε στην πόλη της Ζακύνθου και είχα συγκλονιστεί με το κινητό μου, γιατί αυτό που είπε ο Δημήτρης, αντιλαμβάνεστε ότι έχει διαφοροποιηθεί η χάραξη και πολλές φορές οι δρόμοι πια, οι παλιοί είναι μέσα σε κτίρια. Επομένως, εκεί που νομίζεις ότι ήταν και η παλιά Ζάκυνθος, έτσι ξαφνικά βλέπεις μια διαφοροποίηση που σε εμάς τους Ζακυνθινούς και στους παλιότερους έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και πέραν από τον τουρίστα, που καλώς αναφέρουμε το θέμα του τουρισμού, έχει πολύ μεγάλη σημασία και για μας και για τα παιδιά μας. Είναι ο γιος μου και τα παιδιά μας και δεν γνωρίζουν για τη Ζάκυνθο. Θέλω οι Ζακυνθινοί και οι Ζακυνθινές επιχειρήσεις, παίρνοντας πόρους από μια μεθοδολογία που θα αναζητήσουμε μέσα από εργαλεία που θα φτιάξουμε, να πούνε ότι η προσεισμική Ζάκυνθο και η ιστορία μας προσφέρει και υλικά αγαθά. Αυτά ήθελα να πω και μπράβο Δημήτρη και μπράβο σε όλους. Εγώ θα πω ένα τελικό. Περιηγηθείτε από τις συσκευές σας στο σπίτι σας πριν έρθετε στη Ζάκυνθο. Θα πάρετε πάρα πολλές πληροφορίες και μετά ελάτε να παίξουμε στο νησί και να τις δείτε από κοντά. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Δεν θέλει κάποιος να ρωτήσει, γιατί έκοψα... Όχι, τελειώσαμε τώρα. Αλλά τώρα ναι. Ας μην είναι, όχι, η ερωτησούλα ας γίνει. Μας πειράζει.
είναι μια... κατανοώντας την θέση του χρήστη, ο ήχος έχει μια τριδιάστατη θέση. Τέλος πάντων, είναι αρκετά εντυπωσιακό που σχεδόν καταλαβαίνεις από ποια μεριά έρχεται ο ήχος. Βέβαια, δεν είναι ότι μπορώ να έχω το κινητό μου όπου θέλω. Από εκεί και πέρα, η ιδέα είναι ότι... Εντάξει, δεν έχει υλοποιηθεί ακόμα στο έπακρο, αλλά η ιδέα είναι ότι μπορεί να υπάρχουν κάποιοι ήχοι να ακούσεις μια μουρμούρα, ώστε να καταλάβεις ότι εκεί κάτι συμβαίνει. Όταν πλησιάζεις και πλέον φτάσεις σε μια απόσταση που έχουμε ρυθμίσει γύρω στα 50 μέτρα, ξεκινάει μια ιστορία που σου λέει τι σχέση έχει ο χώρος αυτός που βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή, την ιστορία αυτού του χώρου.